Στη μελέτη αυτή θα δώσουμε μια περιληπτική εικόνα του αντιχρίστου θηρίου, το οποίο η Αγία Γραφή αναφέρει πολύ συχνά. Λόγω της τεράστιας έκτασης του θέματος, θα περιοριστούμε σε λίγα εισαγωγικά και μόνο για το εσχατολογικό ερμηνευτικό επίπεδο της προφητείας. Ως ξεκίνημα, ας αναφέρουμε το χωρίο της Αποκάλυψης, που λέει «Και είδον εκ της θαλάσσης θηρίων αναβαίνουν, έχων κέρατα 10 και κεφαλάς 7, και επί των κεράτων αυτού 10 διαδήματα, και επί τας κεφαλάς αυτού ονόματα βλασφημίας. Και το θηρίο, ο είδον, είναι όμοιον παρδάλι, και οι πόδες αυτού ως σάρκτου, και το στόμα αυτού ως στόμα λέοντος. Και έδωκεν αυτόν ο δράκον τη δύναμη αυτού, και το θρόνον αυτούν και εξουσία μεγάλη. Και μία εκ των κεφαλών αυτού ως εσφαγμένη εις θάνατον, και η πληγή του θανάτου αυτού εθεραπεύθη. Και θαυμάστη όλη η γη πίσω του θηρίου, και προσεκίνησαν το δράκοντι, ότι έδωκεν την εξουσία το θηρίου, και προσεκίνησαν το θηρίο λέγοντες, «Τις όμοιος το θηρίο και τις δύναται πολεμήσει με ταυτού». Και εδόθη αυτό στόμα λαλούν μεγάλα και βλασφημίας, και εδόθη αυτό εξουσία, ποιήσε μήνας τεσσαράκοντα και 2. Και ίνιξεν το στόμα αυτού, εις βλασφημίας προς τον Θεόν, βλασφημίσε το όνομα αυτού, αλλά και τη σκηνήν αυτού, τους εν το ουρανό σκηνούντας. Και εδόθη αυτό ποιήσε πόλεμο μετά των Αγίων, και νικήσε αυτούς. Και εδόθη αυτό εξουσία, επί πάσαν φυλήν και λαών, και γλώσσαν και έθνος. Και προσκυνήσουσαν αυτόν πάντες οι κατοικούντες επί της γης. Ου γέγραπτε το όνομα αυτού εν το βιβλίο της ζωής του αρνίου του εσφαγμένου, από καταβολής του κόσμου. Ή της έχει ους ακουσάτο, ή της εις εχμαλωσίαν, εις εχμαλωσίαν υπάγει, ή της εις εχμαλωσίαν, εις εχμαλωσίαν υπάγει, ή της εν μαχαίρι αποκταθήνε, αυτόν εν μαχαίρι αποκταθήνε. Ο δε στην υπομονή και η πίστη των Αγίων. Ο Απόστολος Ιωάννης εδώ μιλάει για κάποιο θήριο που είχε 7 κεφάλια και 10 κέρατα και βγήκε από τη θάλασσα. Ήταν σαν λεοπάρδαλη, με πόδια αρκούδας και στόμα λιονταριού. Αυτά τα χαρακτηριστικά του ήταν όμοια με τα χαρακτηριστικά των 3 ζώων που είχε δει ο προφήτης Δανιήλ σε αρχαιότερο όραμά του. Και εξεικόνιζε πολιτικές δυνάμεις. Οι δυνάμεις αυτές ήταν οι 3 πρώτες υπερδυνάμεις που έδρασαν στην περιοχή του Ισραήλ, από τον καιρό του Δανιήλ έως τον καιρό του Ιωάννη. Σύμφωνα με τις οράσεις του Δανιήλ, τα ζώα αυτά συμβόλιζαν τις εξής δυνάμεις. Το λιοντάρι συμβόλιζε τη Βαβυλώνα, η αρκούδα συμβόλιζε τη Μηδοπερσία και η λεοπάρδαλη την Ελλάδα. Όμως οι ενέργειες του ίδιου του θηρίου της Αποκάλυψης ήταν ίδιες με τις ενέργειες του 4ου θηρίου που είδε ο Δανιήλ, το οποίο εξεικόνισε τη Ρώμη, την επόμενη δηλαδή παγκόσμια δύναμη που είχε την εξουσία στην εποχή του Ιωάννη. Επίσης, περισσότερες πληροφορίες για τις πολιτικές αυτές δυνάμεις μπορεί να βρει στα κεφάλαια 2 και 8 του προφήτη Δανιήλ. Το θηρίο αυτό λοιπόν αντιπροσώπευε τη θηριωδία των ανθρωπίνων πολιτικών δυνάμεων. Στα 10 κέρατά του είχε 10 βασιλικά διαδήματα και γραμμένα στα κεφάλια του ήταν τα ονόματα βλασφημίας. Βλασφήμισε λοιπόν το Θεό και τους Αγίους και του δόθηκε εξουσία να πολεμήσει τους Αγίους και να τους νικήσει. Στο εδάφιο 13 μάλιστα λέει ότι ο Σατανάς, δηλαδή ο δράκον, ήταν αυτός που του έδωσε όλη του την εξουσία. Συνεπώς το θηρίο έχει σατανική προέλευση. Σε άλλο σημείο της Αποκάλυψης, ένας άγγελος δίνει περισσότερες πληροφορίες στον Ιωάννη για το θηρίο. Το θηρίον, ο είδες, ειν και ουκ έστιν και μέλη ανεβαίνουν εκ της αβύσσου, και εις απώλειαν υπάγει και θαυμαστήσονται οι κατοικούντες επί της γης. Ο νου γέγραπτε το όνομα επί το βιβλίο της ζωής από καταβολής κόσμου. Βλεπόταν το θηρίο, ότι ειν και ουκ έστιν παρέσται. Ο δε ο νους, ο έχων σοφίαν. 7 κεφαλέ, 7 όροι εισήν, όπου η γηνή, δηλαδή η Βαβυλώνα η μεγάλη, κάθεται επ' αυτόν, και βασιλείς 7 ήσιν. Οι 5 έπεσαν, ο εις έστιν, ο άλλος σου πόηλθεν, και όταν έλθει, ο λίγον αυτόν δι μήνε. Και το θηρίον, ο ειν και ουκ έστιν, και αυτός ο 8ος έστιν, και εκ των 7 έστιν, και εις απώλειαν υπάγει. Και τα 10 κέρατα, είδες 10 βασιλείς ήσιν. Ήτινες βασιλείαν ούπο έλαβον, αλλά εξουσίαν ως βασιλείς μίαν ώραν λαμβάνουσιν μετά του θηρίου. Ούτε μία γνώμην έχουσιν και τη δύναμη και την εξουσίαν αυτών το θηρίο διδώασιν. Ούτε μετά του αρνίου πολεμήσουσιν και το αρνίον νικήσει αυτούς. Ότι Κύριος Κυρίων εστίν και βασιλεύς βασιλέων και η μεταυτού κλητή και εκλεκτή και πιστή. Ο άγγελος λοιπόν λέει στον Ιωάννη ότι το θηρίο ειν και ουκ έστιν και μέλη ανεβαίνει εκ της αβύσσου. Μία φράση που είναι το αντίθετο της φράσεως «ο ον» και «ο ειν» και «ο ερχόμενος» που αναφέρεται στον Ιησού Χριστό.
Ενώ ο Ιησούς Χριστός ονομάζεται ο «Ον», ο «Είναι» και ο «Ήταν» και ο ερχόμενος από τον ουρανό για να μείνει με την εκκλησία του. Το θηρίο ονομάζεται ο «Ήταν» και δεν είναι και θα ανέβει από την Άβυσσο και μετά πάλι θα χαθεί. Ύστερα ο άγγελος εξήγει ότι τα 7 κεφάλια αντιπροσωπεύουν 7 βασιλιάδες διαχρονικά, ενώ τα 10 κέρατα 10 βασιλιάδες που θα βασίλευαν μελλοντικά μαζί με το θηρίο, όταν εκείνο θα έβγαινε από την Άβυσσο και θα παρέδιδαν σε αυτό όλη τους τη δύναμη και την εξουσία, επειδή θα είχαν την ίδια γνώμη μαζί του. Όσο για το θηρίο αυτό, αντιπροσωπεύει τον 8ο βασιλιά, ο οποίος θα είναι ο ηγέτης παγκόσμιας δύναμης, όπως και οι 7 προηγούμενες από αυτόν παγκόσμιες δυνάμεις ή βασιλείες που πέρασαν από την Ανατολική Μεσόγειο. Οι 6 προηγούμενες είναι οι εξής κατά σειρά εμφάνισης: Αίγυπτος, Ασσυρία, Βαβυλώνα, Μηδοπερσία, Ελλάδα και Ρώμη. Ως η 7η πιθανόν να εννοείται η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στην Αποκάλυψη ο άγγελος εξηγεί ότι τα 7 κεφάλια, εκτός από 7 όρη στα οποία είναι κτισμένη η Ρώμη ως τύπος της Μεγάλης Βαβυλώνας, σημαίνουν επίσης και 7 βασιλείς, από τους οποίους οι 5 πρώτοι στην εποχή του Ιωάννη είχαν πέσει, από Αίγυπτο δηλαδή έως Ελλάδα που διαβάσαμε παραπάνω. Ο 6ος βασιλιάς, που είναι η Ρώμη, ήταν σε ισχύ τη στιγμή της οράσεως του Ιωάννη, και ο 7ος βασιλιάς θα ήταν κάποιος μελλοντικός που θα εξουσίαζε την περιοχή του Ισραήλ, αλλά θα έμενε πολύ λίγο. Το ίδιο το θηρίο θα ήταν ο 8ος βασιλιάς, ο οποίος θα ίσχυε στην περιοχή της Μεσογείου θαλάσσης και θα συγκέντρωνε όλη την εξουσία των προηγούμενων παγκοσμίων δυνάμεων της περιοχής. Το θηρίο λοιπόν, ο 8ος, θα είναι ο ηγέτης, εκπρόσωπος ενός βασιλείου μεγάλης πολιτικής δύναμης, ο οποίος σύμφωνα με την Αποκάλυψη θα συμμαχίσει με 10 βασιλιάδες της εποχής του για να πολεμήσει τον Ιησού Χριστό και να νικηθεί. Το ότι η βασιλεία αυτή έχει τα χαρακτηριστικά όλων των προηγούμενων δυνάμεων της περιοχής δηλώνει ότι συγκεντρώνει όλη την εξουσία που είχε δώσει κάποτε ο Σατανάς σε όλες αυτές. Οι 10 βασιλείς, καθώς και οι 7, περιλαμβάνονται στο ίδιο το θηρίο, σαν κέρατα και κεφαλές. Επειδή το θηρίο αυτό ενεργεί όλη τη δική τους εξουσία, θα είναι λοιπόν μια κυβέρνηση πρωτοφανούς εξουσίας και δύναμης. Ο Ιωήλ, μάλιστα, αναφερόμενος στον πόλεμο του Γόγ εναντίον του Ισραήλ κατά τον Αρμαγεδόνα, λέει: «Λαός πολύς και ισχυρός, όμοιος αυτού δεν εστάθε πεόνος, ουδέ με ταυτόν θέλει σταθεί πλέον ποτέ εις γενεάν γενεών». Εδώ πιθανώς αναφέρεται στο στρατό του θηρίου, καθώς η Αποκάλυψη ταυτίζει το στρατό του θηρίου με το στρατό του Γόγ. Οι μεν 7 βασιλείς, δηλαδή 7 κεφαλές, σημαίνουν τους παγκόσμιες δυνάμεις σε όλη τη διάρκεια ύπαρξης του Ισραήλ. Οι δε 10, μόνο τους συμμάχους του θηρίου της 8ης δύναμης, μόνο στον καιρό του πολέμου, στον Αρμαγεδόνα. Πολλούς αιώνες πριν γράψει ο Ιωάννης την Αποκάλυψη, ο Θεός είχε μιλήσει και στο Δανιήλ για το ίδιο θηρίο. Ο Θεός πολλές φορές στην Αγία Γραφή μας δίνει κάποια όραση προφητεία, που έχει περισσότερες από μία εκπληρώσεις. Μας προφητεύει για κάτι που εκπληρώνεται και που μετά από καιρό ξαναεκπληρώνεται με λίγο διαφορετικό τρόπο. Έτσι, η πρώτη του εκπλήρωση γίνεται τύπος ή σκιά ή παράδειγμα της μεταγενέστερης εκπλήρωσης. Το ίδιο συμβαίνει και με την προφητεία που θα εξετάσουμε τώρα. Έτσι, ενώ στα προηγούμενα εδάφια ο Δανιήλ είδε 3 παγκόσμιες δυνάμεις από την εποχή του και μετά, στη συνέχεια βλέπει ένα 4ο θηρίο, διαφορετικό από όλα τα άλλα, τη Ρώμη. Θηρίων 4 τρομερών και καταπληκτικών και ισχυρών σφόδρα, και είχε μεγάλους σιδηρούς οδόντας, κατέτρωγε και κατεσύντρευε και κατεπάτη το υπόλοιπον τα σπόδα αυτού. Και αυτό ή το διάφορων παντών των θηρίων το προαυτού, και είχε 10 κέρατα. Παρετήρουν τα 10 κέρατα, και ιδού, έτερεν μικρόν κέρας ανέβη μεταξύ αυτών, έμπροσθεν του οποίου 3 εκ των πρώτων κεράτων εξεριζώθησαν. Και ιδώ εν το κεράτη τούτο ήσαν οφθαλμοί, ως οφθαλμοί ανθρώπου, και στόμα λαλούν πράγματα μεγάλα. Ταύτα τα μεγάλα θηρία, τα οποία είναι 4, είναι 4 βασιλείς. Ήτινες θέλουσιν εγερθεί εκ της γης. Αλλά οι Άγιοι του υψίστου θέλουσιν παραλάβει τη βασιλεία και θέλουσιν έχει το βασίλειο εις τον αιώνα. Τότε ήθελω να μάθω την αληθείαν περί του 4ου θηρίου, το οποίο είναι των διάφορων από πάντων των άλλων, καθ' υπερβολήν τρομερών, του οποίου οι όδοντες ήσαν σιδηροί και οι όνυχες αυτού χάλκινοι. Κατέτρωγε, κατεσύντριβε και κατεπάτη το υπόλοιπον με τους πόδας αυτού. Και περί των 10 κεράτων, τα οποία ήσαν εν την κεφαλή αυτού, και περί του άλλου το οποίον ανέβη, και έμπροσθον το οποίο έπεσον 3. Περί του κέρατους εκείνου, λέγω, το οποίον είχεν οφθαλμούς και στόμα λαλούν μεγάλα πράγματα, του οποίου οι όψεις ήτο ρωμαλαιοτέρα παρά των συντρόφων αυτού. Εθεώρουν και το κέρας εκείνο, έκαμεν πόλεμο μετά των Αγίων, και υπερίσχε κατά αυτόν. Εώσου ήλθεν ο παλαιός των ημερών, και εδόθη η κρίση στους Αιγίους του υψίστου. Και ο καιρός έφτασε,
και οι Άγιοι έλαβαν την βασιλεία. Και εκείνον είπε: Το θηρίο το τέταρτον θέλει είστε η τέταρτη βασιλεία επί της γης, ή της θέλει διαφέρει από πασών του βασιλείων, και θέλει καταφάγει πάσα τη γη, και θέλει καταπατήσει αυτήν, και κατασυντρίψει αυτήν. Και τα 10 κέρατα είναι οι 10 βασιλείς, ή την εις θέλουσιν εγερθεί εκ της βασιλείας ταύτης. Και κατόπιν αυτόν άλλος θέλει εγερθεί. Και αυτός θέλει διαφέρει τον πρώτον, και θέλει υποτάξει 3 βασιλείς, και θέλει λαλήσει λόγους εναντίον του υψίστου, και θέλει κατατρέχει τους Αγίους του υψίστου, και θέλει διανοηθεί να μεταβάλει καιρούς και νόμους. Και θέλει σου δοθεί στη χείραν αυτού μέχρι καιρού καιρών, και η μίσος καιρού. Κριτήριον όμως θέλει καθίσει, και θέλει αφαιρεθεί η εξουσία αυτού, για να φθάρει και να φανιστεί ως τέλους. Και η βασιλεία, και η εξουσία, και η μεγαλοσύνη των βασιλείων των υποκάτω παντός του ουρανού, θέλει δοθεί στον λαόν των Άγιων του υψίστου, του οποίου βασιλεία είναι βασιλεία αιώνιος, και πάσα η εξουσία θελούσε λατρεύσει και υπακούσει σε αυτόν. Πράγματι, η Ρώμη κυβέρνησε με σιδερένια πυγμή τον κόσμο, και συνέτρεβε τους εχθρούς της, σαν να τους πατούσε με σιδερένια πόδια. Το κεφάλι όμως του θηρίου είχε 10 κέρατα, όπως το θηρίο που είδε και ο Ιωάννης στην Αποκάλυψη. Ξαφνικά όμως φύτρωσε άλλο ένα κέρατο μικρό, που ξερίζωσε 3 από τα άλλα 10 κέρατα. Συνεπώς, έχουμε 10 κέρατα, μείον 3, ίσον 7. Θυμηθείτε πως και τα κεφάλια του θηρίου της Αποκάλυψης ήταν 7, ενώ τα κέρατα ήταν 10. Η ομοιότητα εδώ είναι προφανής. Όμως, αν προσθέσουμε στα 7 κέρατα που έμειναν αυτό που φύτρωσε, έχουμε 7 και 1 ίσον 8. Σύμφωνα με τον Ιωάννη, το θηρίο της Αποκάλυψης ήταν ο 8ος βασιλιάς και είναι εκ των 7. Έτσι εξηγεί και ο άγγελος στο Δανιήλ το όραμα. Και τα 10 κέρατα είναι 10 βασιλείς, ή την θέλουσιν να γερθεί εκ της βασιλείας ταύτης, και κατόπιν αυτόν άλλος θέλει γερθεί, και αυτός θέλει διαφέρει τον πρώτον, και θέλει υποτάξει 3 βασιλείς. Αν και δεν θα ασχοληθούμε με όλες τις λεπτομέρειες και εκπληρώσεις αυτής της προφητείας, στη συγκεκριμένη εκπλήρωση περί του Αντιχρίστου, παρατηρούμε ότι όπως και στην Αποκάλυψη, εδώ μιλάει για 7 βασιλείς και έναν 8ο, που στο μεν Δανιήλ συμβολίζεται από το μικρό κέρατο του 4ου θηρίου. Στη δε Αποκάλυψη συμβολίζεται από ολόκληρο το θηρίο με τα 10 κέρατα και τα 7 κεφάλια. Εκεί αναφέρεται ως 8ος, όπως 8ο ήταν και το μικρό κέρατο. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πως εκτός από την εκπλήρωση της προφητείας στη θηριώδη προχριστιανική Ρώμη, έχουμε για το θηρίο και κάποια σχατολογική εκπλήρωση στην 8η και τελευταία υπερδύναμη της ιστορίας, στην περιοχή του Ισραήλ. Πρόκειται για το θηρίο που συγκεντρώνει όλη τη θηριωδία των προαυτών δυνάμεων και που θα πολεμήσει τον Ιησού Χριστού κατά ενέργεια του Σατανά. Ο τρόπος ενεργείας του θα είναι όμοιος με της Ρώμης, από την οποία προσκιάστηκε στο Δανιήλ. Περί του κέρατος λέγω εκείνο, το οποίο νύχαινε οφθαλμούς και στόμα λαλούν μεγάλα πράγματα, του οποίου οι όψεις ή το ρωμαλαιοτέρα, παρά των συντρόφων αυτού, εθεώρουν και το κέρας εκείνο έκανε πόλεμο μετά των Αγίων, και υπερίσχε κατά αυτόν, εωσού ήλθεν ο παλαιός των ημερών, και εδόθη η κρίση εις τους Αγίους του υψίστου. Και ο καιρός έφτασε, και οι Άγιοι έλαβαν τη βασιλεία. Είναι γνωστό πως η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν πολιτική εκείνη δύναμη που δίωξε πολύ τους χριστιανούς και που συνέβαλε στη σταύρωση του Ιησού Χριστού. Ακόμα οι αυτοκράτορες της θεωρούνταν θεοί, στους οποίους έπρεπε να προσφέρεται θυμίαμα. Σίγουρα όλα αυτά είναι μεγάλα λόγια, σαν αυτά που έλεγε και το μικρό κέρατο. Και επίσης η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν όχι μόνο αυτή που κατέτρεξε τους χριστιανούς Αγίους, μα επίσης αυτή που κατέστρεψε την Ιερουσαλήμ, την αγαπημένη πόλη του Χριστού, το 70 μετά Χριστόν. Κάτι παρόμοιο θα είναι και το βασίλειο του θηρίου στο μέλλον. Όχι μόνο θα στείλει στρατεύματα στον πόλεμο του Αρμαγεδόνα εναντίον του Ισραήλ, αλλά θα λέει μεγάλα λόγια και θα κατατρέχει πολύ τους χριστιανούς. Πράγματι, μια μεγαλύτερη απεικόνιση της Ρώμης, λίγο πριν από το τέλος του παρόντος συστήματος.